Δημιούργησε το πεπρωμένο σου. Dear Wayne Dyer. Dear Wayne Dyer, δεύτερη έκδοση πίνακας περιεχόμενων. Εισαγωγή. Ένα εισαγωγή, αφιερωμένο στον μεγάλο δάσκαλο Δημήτρη Παναγιωτόπουλο που μου ανοίγει τον δρόμο προς το φως απόσπασμα. Παπάκι εισαγωγή L13. Έχεις μέσα σου τη δύναμη να φέρεις στη ζωή σου όλα όσα θα μπορούσες ποτέ να επιθυμήσεις. Αυτό είναι το κύριο θέμα του βιβλίου που κρατάς στα χέρια σου. Ένα βιβλίο που είναι διαφορετικό από όλα τα άλλα που έχω γράψει. Διάλεξα να ασχοληθώ με το θέμα αυτό, μάλλον επειδή κάτι με τράβηξε σε αυτό, παρά γιατί ήταν το επόμενο λογικό βήμα στην διαδοχή των βιβλίων που παρουσίασα τις τελευταίες 2 δεκαετίες. Με τράβηξε στο θέμα μία δύναμη, που δεν μου επέτρεπε να την αγνοήσω. Καθώς ξεκίνησα να γράφω και να ασχολούμαι με το θέμα, ένιωσα ένα είδος ταπεινότητας, ανακατεμένο με ένα συναίσθημα αλαζονίας. Αυτά τα συναισθήματα μου γέννησαν ένα σωρό ερωτηματικά, όπως: ποιος είμαι εγώ που θέλω να γράψω για την δυνατότητα του ανθρώπου να δημιουργεί το πεπρωμένο του, και πρώτα, τι ξέρω εγώ για αυτό το είδος δημιουργίας? Δεν ανήκει αυτός ο τομέας στην δικαιοδοσία των θεϊκών υπάρξεων, ποιος με εξουσιοδότησε να μιλήσω στους άλλους για μια ικανότητα που είναι αποκλειστικά των θεών? Τέτοια ήταν τα ερωτηματικά που με πλημμύριζαν. Είχα περισσότερες αμφιβολίες για τον εαυτό μου από όσες θα ήθελα να παραδεχτώ. Όταν άρχισα να γράφω για τις πνευματικές αρχές, δεν είχα την παραμικρή ιδέα, ούτε τι θα πω, ούτε πώς θα το πω, ούτε για πόσες αρχές θα μιλούσα. Και τότε έκανα εκείνο που είχα παρακινήσει και τους αναγνώστες μου να κάνουν στο τελευταίο βιβλίο μου «Ταξίδι στην Ελευθερία». Έδιωξα όλες μου τις αμφιβολίες και άρχισα να ακούω με προσοχή την φωνή μέσα μου, που μου έλεγε διαρκώς ότι θα έπαιρνα την καθοδήγηση που χρειαζόμουν και ότι δεν θα ήμουν μόνος στο έργο που είχα αναλάβει. Με άλλα λόγια, αφέθηκα και πήγα βαθιά μέσα μου με το διαλογισμό και επέτρεψα στον εαυτό μου να απελευθερώσει όλους του τους φόβους, όλες του τις αμφιβολίες και απλά να νιώσει πιστή. Ένα κομμάτι του εαυτού μου γνώριζε πως όλοι μας έχουμε την ικανότητα να φέρουμε κάτι από τον αόρατο πνευματικό κόσμο και να το εμφανίζουμε στον υλικό κόσμο. Και αυτό το πίστευα επειδή όλοι οι πνευματικοί δάσκαλοι μας παρότριναν με τα λόγια τους να βλέπουμε τους εαυτούς μας ως όντα χωρίς όρια και να γνωρίζουμε πως ακόμα και ο μικρόν τελευταίος από μας έχει στη διάθεση του την δύναμη του Θεού, κάθε στιγμή της ζωής του. Αλλά το να γράψω όλα αυτά σε ένα βιβλίο και να εκφράσω τις πνευματικές αρχές που χρειάζεται κανείς να μάθει και να κάνει κτήμα του για το σκοπό αυτό, μου φαινόταν δύσκολο έργο. Την ώρα λοιπόν που ετοιμαζόμουν να γράψω αυτές τις αρχές, χωρίς να έχω ακόμα ξεκαθαρίσει ποιες ήταν και με ποια σειρά έπρεπε να τις παρουσιάσω, έλαβα ένα μήνυμα από ένα δάσκαλο που ονομάζεται Γκουρουτζή και στον οποίο είναι αφιερωμένο αυτό το βιβλίο. Στο μήνυμα του ο Σίρι Μπούρτζι μου παράγγελνε να ακούσω με προσοχή μια κασέτα πάνω στο θέμα της δύναμης της δημιουργίας, να εφαρμόσω όσα θέλω να μάθω πρώτα στη δική μου ζωή και ύστερα να τα παρουσιάσω στον κόσμο. Μου εξήγησε ότι η ικανότητα της δημιουργίας από τον αόρατο στον ορατό κόσμο ήταν γνωστή εδώ και χιλιάδες χρόνια. Την είχαν χρησιμοποιήσει μεγάλοι σοφοί και δάσκαλοι της Ανατολής και συνέχισαν να την χρησιμοποιούν με μυστικότητα για αιώνες. Άκουσα με μεγάλο ενδιαφέρον την κασέτα και, μέσα στον καθημερινό μου διαλογισμό, άρχισα να εξασκούμε στις αρχές για την δημιουργία με τον τρόπο που παρουσιάζω στο βιβλίο. Είδα σχεδόν αμέσως εκπληκτικά αποτελέσματα. Ύστερα, άρχισα να περιλαμβάνω στις διαλέξεις μου μια συζήτηση γύρω από αυτές τις αρχές, πάνω στις οποίες συνέχιζα να ακούμε καθημερινά, καθώς και να διδάσκω, χωρίς ακόμα να τις έχω κοιτάξει οργάνωση με κάποιον τρόπο. Λίγους μήνες αργότερα, παρουσίασα μία κασέτα και ένα CD με τον τίτλο «Διαλογισμοί για τη δημιουργία». Χιλιάδες άνθρωποι άρχισαν να χρησιμοποιούν αυτές τις αρχές και να εξασκούνται στις τεχνικές που πρότεινα. Τα αποτελέσματα ήταν πραγματικά συγκλονιστικά. Έχω λάβει γράμματα από τους ανθρώπους από όλο τον κόσμο, που χρησιμοποιούν αυτές τις τεχνικές και τους διαλογισμούς. Η εφαρμογή των διαλογισμών με τους ήχους, τους οποίους περιγράφω εισαγωγή σελίδα 15 και στο βιβλίο, προκάλεσε εκπληκτικά φαινόμενα δημιουργίας στη ζωή πολλών ανθρώπων. Έχω μάθει ιστορίες για ανθρώπους που έφερναν στη ζωή τους μία προαγωγή, για άλλους που απέκτησαν παιδί, ενώ οι γιατροί τους είχαν πει πως αυτό είναι αδύνατον, για κάποιους που πουλήσαν ένα σπίτι, ενώ για χρόνια δεν έβρισκαν αγοραστή και πολλές άλλες ιστορίες θεραπείας και ευημερίας, που αγγίζουν τα όρια του θαύματος. Ξέρω πολύ καλά ότι αυτές οι αρχές ισχύουν και λειτουργούν. Η θαυμαστή τους δύναμη δεν βασίζεται σε κάποια πεποίθηση, είναι βαθιά γνώση. Ξέρω ότι έχουμε μέσα μας δύναμη θεϊκή, που την αφήνουμε αχρησιμοποιητή, κυρίως λόγω του τρόπου με τον οποίο είναι προγραμματισμένο το μυαλό μας. Ξέρω ότι και εσύ, αν μελετήσεις και εξασκηθείς τις 9 αρχές, θα μπορέσεις να δημιουργήσεις για τον εαυτό σου κυριολεκτικά οτιδήποτε μπορείς να συλλάβεις με το νου σου. Καταλαβαίνω πως το να μπαίνεις σε αυτό τον χώρο της δημιουργίας είναι σαν να περπατάς σε ένα καινούριο, άγνωστο μονοπάτι. Όταν κάνεις αποφασίσει να εισχωρήσεις το άγνωστο,
Προφανώς δεν μπορεί να είναι σίγουρος για το τι θα συναντήσει. Γι' αυτό το λόγο σου ζητώ να μην δυσκολέψεις το δρόμο σου με προκαταλήψεις. Προσπάθησε να διαβάσεις τις αρχές και να αρχίσει να τις εφαρμόζεις στην καθημερινή σου ζωή, χωρίς να τις κρίνεις με βάση τα όσα έχεις μάθει για τον εαυτό σου, ότι δηλαδή είσαι μόνον άνθρωπος και, επομένως, περιορισμένος. Το μόνο που θα σου προσφέρουν οι προκαταλήψεις είναι να επηρεάσουν αρνητικά την δυνατότητα σου να δημιουργείς τυπωθεί η καρδιά σου. Οι επιθυμίες σου είναι πολύ σημαντικές, παρόλο που μπορεί ποτέ ως τώρα να μην είχες σκεφτεί πως η ανώτερη πνευματική συνειδητότητα και η επιθυμία μπορούν να συμβαδίσουν. Είναι αδύνατο να φανταστεί κανείς έναν κόσμο χωρίς επιθυμίες. Δημιουργώ σημαίνει επιθυμώ, ακόμη και όταν θέλει κανείς να μην έχει επιθυμίες. Και αυτό επιθυμία είναι τέλεια. Η διαδικασία κάθε δημιουργίας ξεκινάει από μία επιθυμία. Οι επιθυμίες σου, αν καλλιεργηθούν σαν σπόροι γεμάτοι δυνατότητες στο μονοπάτι της πνευματικής συνειδητότητας, μπορούν να ανθίσουν και το λουλούδι τους θα είναι η ελευθερία σου να τις εναρμονίζεις με τον κόσμο σου, δίνοντας τον εαυτό σου την άδεια να εξερευνήσει αυτό το μονοπάτι. Του επιτρέπεις να χρησιμοποιήσει ελεύθερα τον νου σου για να δημιουργήσει εκείνη ακριβώς την υλική πνευματικότητα, που ανταποκρίνεται. Εισαγωγή σελίδα 16 στον εσωτερικό σου κόσμο. Ο εσωτερικός σου κόσμος είναι ο καταλύτης που καθορίζει τις εμπειρίες σου στο φυσικό κόσμο. Χρειάζεται να εγκαταλείψει την ιδέα πως είσαι ανισχυρός απέναντι στις καταστάσεις που συμβαίνουν στη ζωή σου. Χρειάζεται να απομακρυνθείς από την συλλογική αντίληψη που λέει πως είσαι ανίκανος να δημιουργήσει την πραγματικότητα σου. Τέτοιου είδους αντιλήψεις εμποδίζουν την φυσική σου ικανότητα να συνδημιουργήσεις τη ζωή σου και να την κάνεις όπως πραγματικά επιθυμείς. Εξέτασε τις πιέσεις που έχεις δεχτεί και τις πεποιθήσεις που έχεις αποκτήσει και που αντανακλούν στον τρόπο σκέψης του στενού και του ευρύτερου οικογενειακού περιβάλλοντος, του κοινωνικού περίγυρου, της θρησκείας, του έθνους, του μορφωτικού επίπεδου, του επαγγελματικού περιβάλλοντος, καθώς και την νοοτροπία κάθε άλλης ομάδας ανθρώπων που σε επηρεάζει. Καθόρισε τους τομείς της ζωής σου που είναι μπλοκαρισμένοι από τις αντιλήψεις όλων αυτών των ομάδων, αντιλήψεις που επιβραδύνουν την προσωπική σου εξέλιξη, αφού όσα πραγματικά επιθυμείς ή πιστεύεις δεν τροφοδοτούνται από τη δική σου μοναδική προσωπικότητα. Όταν η σκέψη σου τροφοδοτείται από την συνειδητότητα της ομάδας, τότε αυτό που στην πραγματικότητα λες είναι «επιλέγω να εξελιχθώ αργά». Επιπλέον, όλες αυτές οι αντιλήψεις σου δημιουργούν την εντύπωση πως είσαι αδύναμος και ανίκανος. Επιλέγεις να εξελιχθείς μαζί με την ομάδα, αντί να εξελιχθείς ανεξάρτητα και αυθόρμητα, έτσι όπως σου υπαγορεύει η εσωτερική σου συνειδητότητα. Αν αληθινά κατανοήσεις την ικανότητα που έχεις να δημιουργείς την πραγματικότητα σου, τότε θα συνειδητοποιήσεις ότι μπορείς να διαμορφώνει τον τρόπο με τον οποίο συμβαίνουν οι αλλαγές στη ζωή σου. Ένας εξασκημένος μυστικιστής μπορεί να δημιουργεί γρήγορα, επειδή συνδέεται με τον κόσμο μέσα από τα δικά του ματιά και όχι μέσα από τα μάτια μιας ομάδας και όλων της των προγόνων. Καθώς αρχίζει να αποσυνδέεσαι από αυτές τις εξωτερικές δυνάμεις, θα διαπιστώσεις πως η ταχύτητα της εξέλιξης σου αυξάνεται δραστικά. Όταν ακούσεις μία φωνή μέσα σου να σου λέει «προχώρα», δεν θα περιμένεις πια να προχωρήσουν όλοι οι άλλοι για να κάνεις το πρώτο βήμα. Δεν θα χρειάζεται πια να περνάς κάθε σου σκέψη μέσα από το ομαδικό νου, που σκοπό έχει να σε κρατάει μέσα στη δική του περιοχή ασφαλείας. Και εισαγωγή σελίδα 17 να αποθαρρύνει την έκφραση της ατομικότητας σου. Κατάφερα να ξεκινήσω το ταξίδι μου προς την φώτιση, όταν συνειδητοποιείς απόλυτα πως η συμφωνία της ομάδας να μου παρέχει ασφάλεια και να μ' αγαπάει ανεπαρκώς, δεν μου ήταν πια αρκετή. Ήθελα να ψάξω για κάτι καλύτερο. Αν περιμένεις να μάθουν όλοι πώς να δημιουργούν τυπωθεί η καρδιά τους, τότε δεν θα σου φτάσει ο χρόνος σε αυτή τη ζωή, ούτε καν για να ξεκινήσεις το ταξίδι σου. Χρειάζεται να αποσυνδεθείς από τον πραγματισμό σου και να συνειδητοποιήσεις μέσα σου ότι μπορείς και θέλεις να δεχτείς την προκλήση να δημιουργήσεις το πεπρωμένο σου. Όταν καλλιεργήσεις μέσα σου την δέσμευση να δημιουργήσεις τον υλικό σου κόσμο από τον αόρατο, τότε θα καταλάβεις ότι υπάρχει μια συμπαντική θεϊκή δύναμη, που βρίσκεται μέσα στα πάντα. Δεν υπάρχει ξεχωριστός Θεός για κάθε άτομο, κάθε φυτό, κάθε ζώο, κάθε ορυκτό. Υπάρχει μόνον ένας Θεός. Επομένως, η ίδια θεϊκή δύναμη που βρίσκεται μέσα σου και σε κάνει να σκέφτεσαι να αναπνέεις, βρίσκεται ταυτόχρονα και μέσα σε όλους τους άλλους, μέσα σε όλα τα άλλα. Είναι σημαντική και γι' αυτό βρίσκεται παντού. Επομένως, εκείνο που νομίζεις ότι λείπει από τη ζωή σου, περιέχει την ίδια ακριβώς θεϊκή δύναμη, την ίδια συμπαντική ευθεία, που βρίσκεται και μέσα σου. Το να δημιουργήσεις, λοιπόν, δεν σημαίνει τίποτα παραπάνω από το να δώσεις μορφή σε μια νέα όψη του εαυτού σου. Δεν δημιουργείς κάτι από το τίποτα, απλά μαθαίνεις να ευθυγραμμίζεται με μια όψη της ύπαρξης σου, που οι αίσθησεις σου δεν ήξεραν ότι μπορούσαν να την ενεργοποιήσουν. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για να το κατανοήσεις. Εσύ και εκείνο που θέλεις να δημιουργήσεις στη ζωή σου είσαστε ένα. Καθώς έγραφα αυτό το βιβλίο, βίωσα τόση γαλήνη όσο με καμιά άλλη συγγραφική μου δουλειά.
Αυτό που κρατάς τώρα στα χέρια σου είναι το αποτέλεσμα της εφαρμογής των 9 αρχών. Έκανα καθημερινά εκείνα ακριβώς που περιγράφω στο βιβλίο κατά τη διάρκεια της εξάσκησης μου στις αρχές. Συνειδητοποίησα πως έφτιαχνα ένα εύχριστο βιβλίο για τη δημιουργία από το αόρατο στο ορατό, ώστε ο καθένας να μπορεί να το καταλάβει και να εφαρμόσει αυτές τις αρχές την ίδια στιγμή που την διαβάζει. Ήξερα ότι δεν ήταν απαραίτητο να γράψω εκατοντάδες παραδείγματα για το πώς λειτουργήσαν οι 9 αρχές, όχι μόνο για μένα, αλλά και για πολλούς από τους μαθητές μου. Εισαγωγή σελίδα 18 καθώς και για αναγνωστές σε όλο τον κόσμο. Ήξερα ότι δεν χρειαζόταν να συμπεριλάβω πολλά ρήτα και δηλώσεις, όπως είχα κάνει σε πολλά από τα προηγούμενα βιβλία μου. Αυτό το βιβλίο θα ήταν εντελώς διαφορετικό. Η λέξη κλειδί που είχα διαρκώς στο μυαλό μου καθώς έγραφα και επέτρεπα στις αρχές αυτές να αποκαλυφθούν μέσα από μένα ήταν η λέξη σφιχτά, πράγμα που σημαίνει για μένα που έπρεπε να αποφύγω τις πολλές αναφορές σε άλλα κείμενα. Είχα αφιερωθεί σε ένα στυλ γραψίματος που θα το χαρακτήριζα κάπως έτσι. Πες αυτό που θέλεις να πεις. Πες το απλά. Πες το άμεσα. Πες το μέσα από την καρδιά σου και αντιστάσου σου στον πειρασμό να γράψεις πολλά. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο δούλεψα σε αυτό το βιβλίο. Δεν υπάρχουν κεφάλαια, μόνο 9 αρχές. Κάθε αρχή εξηγείται όσο το δυνατόν πιο άμεσα. Κάθε μία βγήκε κατευθείαν μέσα από την καρδιά μου και όχι μέσα από τον μου. Πρώτα άκουγα την εσωτερική καθοδήγησή μου και ύστερα έγραφα. Όταν ένιωθα πως είχα πει όσα ήθελα να πω και πως είχα προτείνει συγκεκριμένους τρόπους για να μπορεί ο αναγνώστης να χρησιμοποιεί τις αρχές, τότε σταματούσα. Κράτα στα χέρια σου το πιο σφιχτό βιβλίο που θα μπορούσα να γράψω και να διδάξω τις βασικές αρχές για την δημιουργία από τον κόσμο του πνεύματος στον κόσμο της ύλης. Η εσωτερική μου γνώση μου λέει πως όταν εξασκηθεί σε αυτές τις 9 αρχές, τότε θα σου δοθεί καθοδήγηση. Δεν θα είσαι μόνος σου σε αυτό το ταξίδι και θα δεις τις επιθυμίες σου να πραγματοποιούνται και να δημιουργούν το πετρωμένο σου στην καθημερινή σου ζωή. Τέλος, θα ξέρεις πως η δουλειά σου είναι μάλλον να πεις ναι, παρά να με ποιο τρόπο. Εγώ σου ανάβω όλα τα πράσινα φανάρια. Wayne Dyer.